Agradezco a los compañeros de la Asociación Heleno-Cubana de Amistad y Solidaridad de Salónica por la invitación para acompañarles en este importante encuentro que abordará el sistema de salud pública en Cuba, la dimensión internacionalista de Cuba y el enfrentamiento a la COVID. Ευχαριστώ τους φίλους από τον Ελληνοκουβανικό Σύνδεσμο Φιλίας και Αλληλεγγύης Θεσσαλονίκης για την πρόσκληση να σας συντροφέψω σε αυτή τη σημαντική συνάντηση που θα προσεγγίσει το θέμα «Το σύστημα δημόσιας υγείας στην Κούβα, η διεθνιστική διάσταση της Κούβας και η αντιμετώπιση του COVID». Los temas son amplios, por lo que trataremos de presentarles de forma muy resumida una información con elementos esenciales que sustentan los principios y valores de la política de la Revolución Cubana en el ámbito de la salud y su internacionalismo. Το θέμα είναι ευρύ, γι' αυτό και θα προσπαθήσουμε να σας παρουσιάσουμε πολύ συνοπτικά κάποιες πληροφορίες με ουσιαστικά στοιχεία που στηρίζουν τις αρχές και τις αξίες της πολιτικής της Κουβανικής Επανάστασης γύρω από το θέμα της υγείας και του διεθνιστικού της χαρακτήρα. Cuando triunfó la revolución el 1 de enero del año 1959, la situación de la salud pública en Cuba era desastrosa y se complicó aún más por la salida del país, fundamentalmente hacia los Estados Unidos, de la mitad de los médicos que había en aquella época, quedando en la isla solo 3.000. El gobierno revolucionario tuvo que hacer esfuerzos colosales para mantener la atención médica a la población y buscar fórmulas para darle, con la mayor rapidez posible, una solución al problema. Cuba recibió la ayuda solidaria de diversos profesionales latinoamericanos y de otras regiones y se desarrollaron acciones para la rápida formación de profesionales en ese sector. Όταν νίκησε η Επανάσταση την 1η Ιανουαρίου του 1959, η κατάσταση της δημόσιας υγείας στην Κούβα ήταν ολέθρια και δυσκόλεψε ακόμα περισσότερο εξαιτίας της φυγής από τη χώρα, κυρίως προς τις Ηνωμένες Πολιτείες, των μισών γιατρών από όσων υπήρχαν εκείνη την εποχή, παραμένοντας στο νησί μόνο 3.000. Η επαναστατική κυβέρνηση έπρεπε να κάνει κολοσιαίες προσπάθειες για να διατηρήσει την ιατρική μέλημνα στον πληθυσμό και να βρει φόρμουλες να δώσει όσο το δυνατόν πιο γρήγορα μία λύση στο πρόβλημα. Η Κούβα δέχθηκε την αλληλέγγυα βοήθεια διαφόρων επαγγελματιών Λατινοαμερικάνων και από άλλες περιοχές αναπτύχθηκαν δράσεις για τη γρήγορη εκπαίδευση επαγγελματιών σε αυτό τον τομέα. No obstante aquellas difíciles circunstancias y las fuertes limitaciones no impidieron que el espíritu internacionalista y de solidaridad que siempre ha caracterizado a la revolución y al pueblo cubano se pusieran de manifiesto y desde entonces comenzó la contribución y colaboración cubana en el sector de la salud con diferentes pueblos del mundo. Ωστόσο, εκείνες οι δύσκολες περιστάσεις και οι μεγάλοι περιορισμοί δεν εμπόδισαν ώστε το πνεύμα διεθνισμού και αλληλεγγύης που πάντα χαρακτηρίζει την επανάσταση για τον κουβανικό λαό να εκδηλωθεί και από τότε κιόλας να αρχίσει η συνεισφορά και συνεργασία της Κούβας στον τομέα της υγείας με διάφορους λαούς του κόσμου. La prestación de los servicios médicos y la constante labor para elevar su calidad, como bien se recoge en la fundamentación de la ley de salud actualmente vigente en el país, ha estado respaldado, entre otros, por la construcción de decenas de hospitales urbanos y rurales, de cientos de otros centros asistenciales, de docencia e investigaciones científicas, dotados de las más modernas técnicas en el desarrollo de la industria médico-farmacéutica, en la selección y formación del personal de la salud, el carácter social del ejercicio de la medicina, de acuerdo con los principios de la moral socialista y de la ética médica establecida. Como concepto, se prioriza la medicina preventiva. Se asume que la atención primaria es la base que sustenta el sistema de salud cubano y según el ministro del sector,
Muchos de los indicadores que hoy puede mostrar se los debe a años de trabajo desde la atención primaria de salud, en el que juega un rol decisivo el sistema del médico y la enfermera de la familia. Η παροχή των ιατρικών υπηρεσιών και η συνεχής δουλειά για το ανέβασμα της ποιότητάς της, όπως πολύ καλά τεκμέρεται από το θέσπισμα του νόμου για την υγεία που ισχύει σήμερα στη χώρα, έχει υποστηριχτεί, μεταξύ άλλων, από την κατασκευή δεκάδων αστικών και αγροτικών νοσοκομείων, εκατοντάδων άλλων βοηθητικών κέντρων, διδασκαλίας και επιστημονικής έρευνας, πρικισμένα με τις πιο μοντέρνες τεχνικές στην ανάπτυξη της ιατροφαρμακευτικής βοήθειας, βιομηχανίας, στην επιλογή και την εκπαίδευση του προσωπικού υγείας, τον κοινωνικό χαρακτήρα της άσκησης της ιατρικής, σύμφωνα με τις ηθικές αρχές του σοσιαλισμού και της καθιερωμένης ιατρικής ηθικής. Ως κεντρική ιδέα δίνεται προτεραιότητα στην προληπτική ιατρική. Η βασική ιδέα είναι ότι η πρωτοβάθμια περίθαλψη αποτελεί τη βάση που στηρίζει το κουβανικό σύστημα υγείας και σύμφωνα με τον Υπουργό αυτού του τομέα, πολλοί από τους δείκτες που σήμερα μπορεί να επιδείξει τους οφείλει στα χρόνια δουλειάς, ξεκινώντας από την πρωτοβάθμια μέρημνα υγείας, στην οποία παίζει αποφασιστικό ρόλο το σύστημα του οικογενειακού γιατρού και νοσηλεύτριας. Conviene recordar que en su artículo 72 la Constitución de la República de Cuba precisa que la salud pública es un derecho de todas las personas y es responsabilidad del Estado garantizar el acceso, la gratuidad y la calidad de los servicios de atención, protección y recuperación. El Estado, para hacer efectivo este derecho, instituye un sistema de salud a todos los niveles accesible a la población y desarrolla programas de prevención y educación en los que contribuyen la sociedad y las familias. Θα πρέπει να υπενθυμίσουμε ότι στο 72ο άρθρο του το Σύνταγμα της Δημοκρατίας της Κούβας διευκρινίζει ότι η δημόσια υγεία είναι δικαίωμα όλων των ανθρώπων και είναι ευθύνη του κράτους να διασφαλίσει την πρόσβαση, το δωρεάν χαρακτήρα και την ποιότητα των παροχών περίθαλψης, προστασίας και αποκατάστασης. Το κράτος, για να καταστήσει αποτελεσματικό αυτό το δικαίωμα, θεσπίζει ένα σύστημα υγείας σε όλα τα επίπεδα, προσβάσιμο στον πληθυσμό και αναπτύσσει προγράμματα πρόληψης και εκπαίδευσης, στα οποία συνεισφέρουν η κοινωνία και οι οικογένειες. Actualmente, en Cuba existen 13 universidades de ciencias médicas, 24 facultades de ciencias médicas, incluida la Escuela Latinoamericana de Medicina, así como múltiples centros de estudios de posgrado y de investigación en salud. Los programas de estudios de formación académica son únicos para todo el país y su implementación se realiza por igual para todos. Σήμερα στην Κούβα υπάρχουν 13 πανεπιστήμια ιατρικών επιστημών, 24 τμήματα συμπεριλαμβανομένες και της Λατινοαμερικανικής Σχολής Ιατρικής, καθώς και πάρα πολλά κέντρα μεταπτυχιακών σπουδών και έρευνα στην υγεία. Τα προγράμματα σπουδών ακαδημαϊκής μόρφωσης είναι μοναδικά για όλη τη χώρα και η εφαρμογή τους πραγματοποιείται ισότιμα για όλους. Cuba posee más de 100.000 médicos activos, lo que da una proporción de 9 médicos por cada 1.000 habitantes. Desde el triunfo de la Revolución hasta la más reciente graduación, se han formado casi 400.000 profesionales del sector. Η Κούβα διαθέτει πάνω από 100.000 ενεργούς γιατρούς, γεγονός που δίνει μία αναλογία 9 γιατρών ανά 1.000 κατοίκους. Από τη νίκη της Επανάστασης μέχρι και την πιο πρόσφατη αποφύτηση, έχουν εκπαιδευτεί σχεδόν 400.000 επαγγελματίες στον τομέα της υγείας. Las múltiples limitaciones económicas que impactan al sector de la salud en Cuba y que en modo alguno se desconocen u ocultan, producto de la crisis mundial ocasionada por la epidemia de la COVID-19 y especialmente por el recrudecimiento hasta niveles inéditos del bloqueo económico, comercial y financiero impuesto por el gobierno de los Estados Unidos y que se reflejan en el actual déficit de medicamentos, insumos médicos y otros recursos,
no han impedido en ningún momento potenciar el desarrollo científico del Sistema Nacional de Salud. Οι πολλαπλοί οικονομικοί περιορισμοί που έχουν αντίκτυπο στον τομέα της υγείας στην Κούβα και που κατά κάποιο τρόπο είναι άγνωστοι ή κρύβονται, αποτέλεσμα της παγκόσμιας κρίσης που προκάλεσε η πανδημία του COVID και κυρίως εξαιτίας της κλήρυνσης σε ανεκδίκητα επίπεδα του οικονομικού, εμπορικού και χρηματοπιστωτικού αποκλεισμού που επιβάλλει η κυβέρνηση των ΗΠΑ και που αντικατοπτρίζονται στη σημερινή έλλειψη φαρμάκων, ιατρικών αναλωσίμων και άλλων πόρων, δεν έχουν εμποδίσει ούτε μία στιγμή τη δυναμική της επιστημονικής ανάπτυξης του Εθνικού Συστήματος Υγείας. Ahí están palpables los importantes resultados y las conquistas alcanzadas por nuestro pueblo en la esfera de la salud. Solo como ejemplos podemos mencionar el incremento de la esperanza de vida al nacer, que llega casi a 79 años, el nivel inmunitario que alcanza el 98% de la población. Están erradicadas 14 enfermedades infecciosas, 11 de ellas por vacunas, de las cuales 8 son de producción nacional. La mortalidad infantil desde hace más de 10 años está por debajo de 5 por cada 1000 nacidos vivos. Εκεί βρίσκονται χειροπιαστά τα σημαντικά αποτελέσματα και οι κατακτήσεις που έχουν επιτευχθεί από το λαό μας στη σφαίρα της υγείας. Ως μόνο μερικά παραδείγματα μπορούμε να αναφέρουμε την αύξηση του προσδόκιμου όριου ζωής από τη γέννηση που φτάνει σχεδόν τα 79 έτη. Το επίπεδο ανοσοποίησης που φτάνει το 98% του πληθυσμού. Έχουν εξαλειφθεί 14 μολυσματικές ασθένειες, 11 από αυτές με εμβόλια, εκ των οποίων τα 8 είναι εθνικής παραγωγής. Η παιδική θνησιμότητα, εδώ και πάνω από 10 χρόνια, είναι κάτω των 5 για κάθε 1000 παιδιά που γεννιούνται ζωντανά. Cuba mantiene cumplidos los indicadores de impacto que la certificaron como el primer país del mundo en eliminar la transmisión materno-infantil del VIH y la sífilis congénita en el año 2015. Η Κούβα διατηρεί τη συμμόρφωση με τους δείκτες επίπτωσης, γεγονός που της έδωσε την πιστοποίηση ως την πρώτη χώρα του κόσμου στην εξάλληψη της μετάδοσης από τη μητέρα στο παιδί του ιού HIV και της συγγενούς σύφυλης το έτος 2015. Sin duda en todo ello está presente el pensamiento estratégico del comandante en jefe Fidel Castro sobre la ciencia y la salud. Χωρίς αμφιβολία, σε όλο αυτό είναι παρούσα η στρατηγική σκέψη του κομμαντάντε εν χέφε Φιντελ Κάστρο σχετικά με την επιστήμη και την υγεία. En Cuba, la aplicación del Plan Nacional para la Prevención y Control del Nuevo Coronavirus, de conjunto con nuestros protocolos sanitarios y la experiencia adquirida, han permitido la recuperación de más del 94% de los contagiados, lo cual nos sitúa entre las naciones de mejor comportamiento que mejor comportamiento tienen en ese indicador. Στην Κούβα, η εφαρμογή του Εθνικού Σχεδίου για την πρόληψη και τον έλεγχο του νέου κορονοϊού, από κοινού με τα υγειονομικά πρωτόκολλά μας και την εμπειρία που έχει αποκτηθεί, επέτρεψαν την αποκατάσταση του πάνω από το 94% αυτών που προσβλήθηκαν, γεγονός το οποίο μας τοποθετεί μεταξύ των εθνών που έχουν τα καλύτερα αποτελέσματα σε αυτόν το δίκτυο. Contrarrestar el impacto de la COVID-19 ha demandado un esfuerzo extraordinario de los profesionales de la salud, de los científicos, del gobierno y de todo nuestro pueblo. Το να αντικρούσουμε την επίπτωση του COVID-19 απέτησε μια εξαιρετική προσπάθεια των επαγγελματιών υγείας, των επιστημόνων, της κυβέρνησης και ολόκληρου του λαού μας. A los incuestionables retos sanitarios de hacer frente al virus se ha unido el recrudecimiento del injusto bloqueo económico, comercial y financiero que por más de 60 años se ha impuesto a Cuba y limita el acceso a recursos necesarios para enfrentar la enfermedad y sus consecuencias. Στις αναμφισβήτητες υγειονομικές προκλήσεις του να κάνουμε μέτωπο ενάντια στον ιό, προσθέθηκε η σκλήρυνση του άδικου οικονομικού, εμπορικού και χρηματοπιστωτικού αποκλεισμού που για περισσότερα από 60 χρόνια έχει επιβληθεί στην Κούβα και περιορίζει την πρόσβαση στους αναγκαίους πόρους για την αντιμετώπιση της ασθένειας και των επιπτώσεών της.
hemos desarrollado 5 candidatos vacunales con los que se ha logrado inmunizar a la inmensa mayoría de la población desde 2 años de edad en adelante, incluyendo más de una dosis de refuerzo a un elevado porcentaje de la ciudadanía. Έχουμε αναπτύξει 5 υποψήφια εμβόλια με τα οποία κατορθώθηκε η ανοσοποίηση της τεράστιας πλειονότητας του πληθυσμού από 2 ετών και πάνω, όπου συμπεριλαμβάνει πάνω από μία ενισχυτική δόση σε ένα υψηλό ποσοστό των πολιτών μας. La pandemia en Cuba se encuentra bajo control. Prácticamente toda la población que lo requiere está vacunada, no solo con las 3 dosis de nuestras vacunas, sino también con 1 o 2 dosis adicionales de refuerzo. Los niños cubanos de 2 años en adelante también fueron inmunizados y hay 2 candidatos vacunales que aún se encuentran en estudio, uno de los cuales tiene previsto la vacunación de niños desde 6 meses de edad de vida en adelante. Es un protocolo auténticamente cubano, donde el 85% de los productos que se usan son producidos por nuestra industria biotecnológica y farmacéutica nacional. Η πανδημία στην Κούβα βρίσκεται υπό έλεγχο. Πρακτικά όλος ο πληθυσμός που απαιτείται είναι εμβολιασμένος, όχι μόνο με τις 3 δόσεις των εμβολίων μας, αλλά επίσης με 1 ή 2 επιπλέον ενισχυτικές δόσεις. Τα παιδιά της Κούβας από 2 ετών και πάνω επίσης έχουν ανοσοποιηθεί και υπάρχουν 2 υποψήφια εμβόλια που ακόμα βρίσκονται σε μελέτες, ένα εκ των οποίων έχει προβλεφθεί για τον εμβολιασμό των παιδιών από 6 μηνών και πάνω. Αποτελεί ένα πρωτόκολλο αυθεντικά κουβανικό, όπου το 85% των προϊόντων που χρησιμοποιούνται έχουν παραχθεί από τη δική μας εθνική βιοτεχνολογική και φαρμακευτική βιομηχανία. Ahora, si me permiten, de manera muy resumida, les comento algunas de las principales acciones y programas que han caracterizado la colaboración y la solidaridad internacionalista de Cuba en el campo de la salud. Τώρα, αν μου επιτρέπετε, πολύ συνοπτικά, θα σας παραθέσω κάποιες από τις πρωταρχικές δράσεις και προγράμματα που έχουν χαρακτηρίσει τη συνεργασία και τη διεθνιστική αλληλεγγύη της Κούβας στο πεδίο της υγείας. 1960. Personal de la salud de Cuba apoyó al pueblo de Chile tras el violento terremoto que provocó inmensos daños materiales y humanos. 1960. Προσωπικό υγείας της Κούβας στήριξε το λαό της Χιλής μετά από ένα ισχυρό σεισμό που προκάλεσε τεράστιες υλικές και ανθρώπινες ζημιές. 1963. Una brigada de 56 profesionales de la salud prestó sus servicios solidarios en Argelia. Esa acción se considera como la fecha en que se inició la colaboración internacionalista de Cuba en la salud. 1963. Μία μπριγάδα από 56 επαγγελματίες υγείας προσέφερε τις αλληλέγγυες υπηρεσίες της στην Αλγερία. Αυτή η δράση θεωρείται ως η ημερομηνία όπου και ξεκίνησε η διεθνιστική συνεργασία της Κούβας στην υγεία. 1970. Apoyo a Perú tras el terremoto que causó enormes daños y pérdidas de vidas humanas. En Cuba, el pueblo efectuó más de 100.000 donaciones de sangre para apoyar a los heridos por el sismo. 1970. Στήριξη του Περού μετά από σεισμό που προκάλεσε τεράστιες ζημιές και απώλειες σε ανθρώπινες ζωές. Στην Κούβα, ο λαός πραγματοποίησε πάνω από 100.000 δωρεές αίματος για να στηρίξει τους τραυματίες από το σεισμό. Décadas del 70 y el 80. Brigadas médicas y personal de la salud prestaron su colaboración en diversos países de Asia, África y América Latina. Δεκαετίες του 70 και του 80. Οι ιατρικές μπριγάδες και προσωπικό υγείας προσέφεραν τη συνεργασία τους σε διάφορες χώρες της Ασίας, της Αφρικής και της Λατινικής Αμερικής. Década del 90. Ante los potentes huracanes que azotaron a diversos países en Centroamérica y el Caribe, se enviaron cientos de médicos y otros especialistas para apoyar en la atención a los damnificados. A raíz de ello, se creó, por iniciativa del comandante en jefe Fidel Castro, la Escuela Latinoamericana de Medicina. Δεκαετία του 90. Μπροστά στους ισχυρούς τυφώνες που έπληξαν διάφορες χώρες στην Κεντρική Αμερική και την Καραϊβική, στάθηκαν εκατοντάδες γιατροί
και άλλες ειδικότητες για να στηρίξουν την περίθαλψη στους πληγέντες. Με βάση αυτό, δημιουργήθηκε με πρωτοβουλία του Κομαντάντα εν χέφε Φιντέλ Κάστρο η Λατινοαμερικανική Ιατρική Σχολή. Se puso en marcha un importante plan de becas para jóvenes de América Latina, extendido a Asia, Pacífico y África, que aún se mantiene en la actualidad y que ha incluido también a jóvenes procedentes de sectores humildes de los Estados Unidos. A esta institución ingresan estudiantes de las regiones más relegadas, de familias humildes y de diferentes grupos étnicos y realizan sus estudios e incluso especialidades de forma gratuita. Μπήκε σε εφαρμογή ένα σημαντικό σχέδιο υποτροφιών για νέους από τη Λατινική Αμερική που επεκτάθηκε στην Ασία, τον Ειρηνικό και την Αφρική, που διατηρείται ακόμα και σήμερα και που έχει συμπεριλάβει επίσης νέους που προέρχονται από φτωχά τμήματα των Ηνωμένων Πολιτειών. Σε αυτό το ίδρυμα εισέρχονται φοιτητές από τις πιο υποβαθμισμένες περιοχές, από φτωχές οικογένειες και από διάφορες εθνολογικές ομάδες και πραγματοποιούν τις σπουδές τους και ακόμα και τις ειδικότητές τους δωρεάν. Más de 30.000 estudiantes extranjeros de 141 países se han graduado en calidad de becarios en universidades cubanas, fundamentalmente de África, Asia y América Latina, y en estos momentos estudian más de 8.000 provenientes de 121 naciones. Además, se contribuyó a la apertura de 11 escuelas de medicina en el exterior con personal cubano. Cuba también apoya la formación de enfermeras en el Caribe. Πάνω από 30.000 ξένοι φοιτητές από 141 χώρες έχουν αποφοιτήσει με υποτροφία από κουβανικά πανεπιστήμια, κυρίως από την Αφρική, την Ασία και τη Λατινική Αμερική. Και αυτή τη στιγμή σπουδάζουν πάνω από 8.000 που προέρχονται από 121 έθνη. Επιπλέον, υπήρξε συνεισφορά στο άνοιγμα 11 σχολών ιατρικής στο εξωτερικό με κουβανικό προσωπικό. Η Κούβα επίσης στηρίζει την εκπαίδευση νοσηλευτριών στην Καραϊβική. En la década del 90 también comenzó y se extendió durante más de 20 años la atención especializada en hospitales cubanos a los niños afectados por la catástrofe de Chernóbil. Fueron atendidos y en una alta proporción curados más de 26.000 niños y también muchos de sus familiares. Την δεκαετία του 90 ξεκίνησε επίσης και επεκτάθηκε για περισσότερα από 20 χρόνια η εξειδικευμένη περίθαλψη σε κουβανικά νοσοκομεία των παιδιών που επλήγησαν από την καταστροφή του Τσερνόμπιλ. Περιεθάλπησαν και σε ένα υψηλό ποσοστό θεραπεύτηκαν πάνω από 26.000 παιδιά και επίσης πολλοί από τους συγγενείς τους. 2003. Inicio de la operación Barrio Adentro en Venezuela, conformada posteriormente como expresión de la Alternativa Bolivariana para las Américas. 2003. Ξεκίνησε η επιχείρηση Barrio Adentro, που θα πει μέσα στις γειτονιές, στην Βενεζουέλα, όπου διαμορφώθηκε μετέπειτα ως έκφραση της Βολιβαριανής Εναλλακτικής για τις Αμερικές, της γνωστής ALBA. 2005. A raíz del devastador huracán Katrina, que afectó a varios estados de los Estados Unidos, también por iniciativa del comandante en jefe Fidel Castro Ruz, se creó el contingente internacional de médicos especializados en situaciones de desastres y graves epidemias Henry Reef. Hasta la fecha, 10.000 cooperantes cubanos integran ese contingente, entre cuyos trabajos se destaca la lucha contra el ébola en países africanos, contra el cólera y terremotos en Haití, en la atención a los damnificados por el terremoto en Pakistán y otras. 2005. Με αφορμή του καταστρεπτικού τυφώνα Κατρίνα, που επηρέασε διάφορες πολιτείες των Ηνωμένων Πολιτειών, επίσης με πρωτοβουλία του Κομαντάντα εν χέφε Φιντέλ Κάστρο Ρους, δημιουργήθηκε η Διεθνής Δύναμη Εξειδικευμένων Γιατρών σε Καταστάσεις Καταστροφών και Σοβαρών Επιδημιών Henry Reed. Μέχρι σήμερα, 10.000 συνεργαζόμενοι Κουβανοί απαρτίζουν αυτή τη δύναμη, όπου μέσα στη δουλειά τους ξεχωρίζει ο αγώνας ενάντια στον έμπολα στις αφρικανικές χώρες, ενάντια στη χολέρα και του σεισμού στην Αιτή,
η περίθαλψη των πληγέντων από το σεισμό του Πακιστάν και άλλα. Por otra parte, en medio de las constantes acciones para desacreditar y obstaculizar la cooperación médica cubana, hemos apoyado el combate a la pandemia del SARS-CoV-2 en 44 países, a los que han llegado 58 brigadas del contingente Henry Reef, que incluye algunas regiones en Europa. Από την άλλη πλευρά, εν μέσω των συνεχών ενεργειών για να απαξιώσουν και να θέσουν εμπόδια στην ιατρική κουβανική συνεργασία, έχουμε στηρίξει τη μάχη στην πανδημία του SARS-CoV-2 σε 44 χώρες, στις οποίες έχουν φτάσει 58 μπριγάδες της δύναμης Henry Reef, που περιλαμβάνει κάποιες περιοχές στην Ευρώπη. A las misiones internacionalistas cubanas se suma en el 2004 la misión Milagro, un proyecto ideado por el comandante Fidel Castro y Hugo Chávez para atender personas con afecciones oftalmológicas curables. Comenzó a aplicarse en la propia Venezuela, extendiéndose a 39 países de América Latina y el Caribe y otros, dando tratamiento gratuito y devolviendo la visión a más de 3 millones de personas. Cuba instaló 51 centros oftalmológicos en 12 países. Στις κουβανικές διεθνιστικές αποστολές προστίθεται το 2004 η Μισιόν Μιλάγρο, επιχείρηση θαύμα. Ένα πρόγραμμα που σκέφτηκαν ο κομμαντάντε Φιντέλ Κάστρο και ο Ούγκο Τσάβες για να περιθάψουν ανθρώπους με οφθαλμολογικές θεραπεύσιμες ασθένειες. Ξεκίνησε να εφαρμόζεται στην ίδια τη Βενεζουέλα, επεκτείνοντάς το σε 39 χώρες της Λατινικής Αμερικής και της Καραϊβικής και άλλες, προσφέροντας δωρεάν θεραπεία και επιστρέφοντας την όραση σε περισσότερα από 3 εκατομμύρια ανθρώπους. Η Κούβα εγκατέστησε 51 οφθαλμολογικά κέντρα σε 12 χώρες. En estos 60 años, más de 407.000 colaboradores de la salud han prestado sus servicios en 164 naciones. Actualmente, unos 30.000 colaboradores laboran en 60 países. Σε αυτά τα 60 χρόνια, πάνω από 407.000 συνεργάτες υγείας έχουν προσφέρει τις υπηρεσίες τους σε 164 έθνη. Σήμερα, μερικές 30.000 συνεργάτες εργάζονται σε σχεδόν 60 χώρες. Toda misión internacionalista en Cuba está respaldada por el principio de la voluntariedad. Nadie participa obligado en ninguna de esas acciones. Κάθε διεθνιστική αποστολή στην Κούβα στηρίζεται στην αρχή του εθελοντισμού. Κανείς δεν συμμετέχει υποχρεωτικά σε καμία από αυτές τις δράσεις. El programa de las Naciones Unidas para el Desarrollo y la Organización Mundial de la Salud han calificado la colaboración médica cubana como ejemplo de buenas prácticas en cooperación triangular y la implementación de los Objetivos de Desarrollo Sostenible de la Agenda 2030. Το πρόγραμμα των Ηνωμένων Εθνών για την Ανάπτυξη και ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας έχουν κατατάξει την κουβανική ιατρική συνεργασία ως παράδειγμα καλής πρακτικής στην τριμερή συνεργασία και την εφαρμογή των στόχων βιώσιμης ανάπτυξης της Ατζέντας 2030. Quiero, antes de concluir esta breve presentación, agradecerle por su presencia aquí. Θέλω πριν ολοκληρώσω αυτήν την παρουσίαση να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας εδώ. Sé que estamos en una etapa especial. Γνωρίζω ότι βρισκόμαστε σε ένα ειδικό στάδιο. Las Navidades las tenemos ahí muy cerquita. Τα Χριστούγεννα είναι πάρα πολύ κοντά. Y sin embargo, ustedes han encontrado tiempo para reunirse con nosotros en la noche de hoy. Και παρόλα αυτά, βρήκατε το χρόνο να είστε εδώ μαζί μας σήμερα, αυτή τη βραδιά. Les agradezco mucho. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Y los felicito por las Navidades y por el año nuevo. Και σας δίνω ότι σας εκφράζω τα χρόνια μου πολλά για τα Χριστούγεννα και για το νέο έτος. Muchas gracias.